σου πατέρα μου! Γεια σου άντρα της μάνας μου! Παιδιά από εδώ ήρθε! Έλα εδώ να μας σου μαστά, έχω τα παιδιά ρε! Έχω τα παιδιά, με βοηθάνε! Μανούλα μου! Παιδιά από εδώ ήρθε! Θα πάρω μια πέτρα. Όχι, δεν μ' αρέσει αυτή, θα πάρω άλλη. Όπου το ξαναδώ, στο δόξα πατρίδα. Έλα μου εδώ κατσικαδούλα μου. Έλα μου εδώ κίτς. Ο Πασάς, παιδιά, είναι πίσω. Δεν βλέπω κανέναν ρε παιδιά. Α, είναι χαμηλά. Προσέχτε, άμα σηκωθεί να μου το πείτε. Για να δω μωρέ. Για να δω αλλιώς. Να τον είδα. Ωραία. Ακούστε τι θα κάνουμε. Θα μετρήσουμε όλοι μαζί με το 3 και θα τον πιάσω. Εντάξει. 1, 2, 4. Μετά το